Γεια σας Gaming φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Gaming επεισόδιο. Σήμερα θα κάνουμε ένα σύντομο βιντεάκι. Real Bike Racing λέγεται. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε καριέρα. Αρχίζουμε από knockout εδώ που λέει. 3 λεπτά θα είναι το πολύ. Λοιπόν, θα σας πω και κάτι στο τέλος. Είναι σύντομο βίντεο γιατί αύριο θα κάνουμε ένα πάρα πολύ καλό βίντεο με τον Βασίλη. Θα σας εξηγήσω. Λοιπόν, με τον Βασίλη θα κάνουμε το τραγούδι που έλεγα από τόσο καιρό πριν. Νομίζω είχα πει για Δεκέμβριο, δεν γινόταν τότε. Οπότε το τραγούδι θα βγει αύριο ή μεθαύριο. Πιστεύω να πετύχει το τραγούδι. Έτσι πιστεύουμε με τον Βασίλη. Λοιπόν, ερχόμαστε πάλι εδώ στο παιχνίδι. Μια χαρά τα πάω. Είναι αγώνες, είναι καριέρες. Θα είναι σειρά όλο αυτό τώρα που θα κάνω. Η ώρα είναι 10:48. Εντάξει, δεν πειράζει. Είναι λίγο αργά για βίντεο, αλλά 11 η ώρα θα το βάλω. Λοιπόν, και βγήκα πρώτο στο knockout. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ έχει normal στο Rio de Janeiro και όλα αυτά. Ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθηση. Όπως είπα, θα ήταν πιο μικρό βίντεο από τα άλλα. Αύριο το τραγούδι με τίτλο Έκπληξη, θα το δείτε εκεί. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια πώς πιστεύετε θα είναι το τραγούδι. Γεια σας.